μας βίντεο. Τρέμαμε πολύ μαλακία φαίνεται, γι' αυτό έχουμε πολλή ενέργεια. Για να κάνουμε τις μαλακίες που κάνουμε όπως πάντα. Ένα κινητό! Όχι! Όχι! Λοιπόν, εδώ μας πήρε τηλέφωνο. Παρακαλώ. Ναι. Δεν μπορώ τώρα. Ο Άγγελος όχι, γιατί? Και συγγνώμη, εγώ τι θες να μιλήσω στα αλήθεια μου, να ξέρω που είναι. Ο Γιουρής θα τον Και εγώ πιάσει σε το αγαπάω. τηλέφωνο. Ναι, κλείνω, ναι, ναι, γεια. Πού ήμασταν? Α, ναι. Ξεκινάμε, Λοιπόν, τι να κρύξουμε για σήμερα, πάντως, όχι αυτό που δεν έχει. Λοιπόν, δεν θες να το δεις, ούτε να το φάεις. Γι' αυτό, πάμε στο πείραμά μας. Α, ναι. Θα κόψουμε τις πλιάριες. Περίμενε, μην τα αγγίσεις. Λοιπόν, Τα σκατά. Όλα και κάνω. Λοιπόν, θα ρίξω μια μέθιστομάνα μέσα σε αυτό το κουτί. Πιο πίσω. Sorry. Μια μέθιστομάνα μέσα σε αυτό το κουτί. Θα το κλείσω με το καπάκι και θα βάλω μια πέτρα πάνω. Επιθύμηση. Αυτό δεν είναι το αρχίδι του Διονύση πάντως. Μα όχι, πιο Το μεγάλο. Διονύση είναι σπασμένο. Γάμισε ρε. Σαν Παιδιά, την μπούτσα του, του σπάει μες στο κόλλο. άντε γάμισε ρε. Παιδιά, αυτό για ναι, τι θα το κάνουμε, θα το κρέξουμε. Ας το αυτό. Λοιπόν, Τσάμπα. Λοιπόν, επειδή από ό,τι φαίνεται, ρε, δεν θα προλάβουμε. θα προλάβω. Καλά. Λοιπόν, ξεκινάω. 5 ώρες έρχονται, 6 ώρες έρχονται. 7 αγώνες έρχονται. 7. Μαλάκα! Και 3 λόλ! Το έσπασε, αντίλαξε την πέτρα και τα γάμισε όλα. Κοιτάξτε, την πέτρα. Σας κατά είναι ακόμα. Ναι, το έσπασε. Ακουμπά σας κατά γαμώτο. Αυτό είναι αυτό που χωρίς τον κόλλο σου. Άντε γάμι. Μαλέπα. Όχι ρε, και μ' άρεσε το κουτί. Σας άρεσε? Δεν νομίζω. Θα είναι κρύξει τίποτα άλλο. Λοιπόν, δεν έχω τίποτα άλλο. Έχω ένα τέτοιο. Σιγά για πλάκα. Πέρασε η ώρα, τι θέλετε? Να πέρασε η ώρα. Για λίγο, 5 λεπτά. Περίμενε. Απόλαυση. Ναι. Ναι, Και όμως δεν χέζει ο κάμεραμαν. λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Σ' άρεσε? Ποιος άρεσε αυτό που έκανες και ποιο πιστεύεις ότι ήταν πιο ωραίο? Πιστεύω ότι η μέθιστομάνα κάτω από την πέτρα ήταν μια πολύ καλή ιδέα και πολύ ωραία και φάνηκε και η δύναμή της που πέταξε μια πέτρα στον αέρα. Δεν πιστεύω στην κάμερα να ακούσει και αυτό που κάναμε. Λοιπόν, στα επόμενά μας βίντεο έχουμε σχεδιάσει πολλά πειράματα με μέθιστομάνα. Να τα ρίχνουμε σε διάφορους σωλήνες, μέρη, τρύπες, όχι κολότρυπες. Και να βάζουμε διάφορα αντικείμενα από πάνω για να δούμε τη δύναμή τους, να εκρήγνουμε πράγματα, αυτοσχέδια Κι άλλα πολλά τέλος πάντων, μην τα πολυλογούμε. πυροτεχνήματα, μην πολυλογούμε. Θα τα παραγγείλουμε αυτά βέβαια. Ένα site απόρριτο. Θα τα παραγγείλουμε όλα. Φωτοβολής, ό,τι θέλετε. Και μπορεί στο επόμενο μπορεί να το κάνουμε το βίντεο σε αυτό εκεί πέρα που βλέπετε. Το μακρόστενο, το θερμοκήπιο. Αυτό εκεί. Προσοχή, οι φωτοβολίες μέσα στο μάνι είναι παράνομες από την αστυνομία, αλλά εμάς ποιος στοχίζει τον νόμο. Και από ό,τι βλέπετε έχουμε ένα ωραίο μεσημεράκι. Και πολλά και λέω, γαμώτο μου. Τελειώσαμε, αν σας αρέσει κάτι like. Τι τελειώσει το βίντεο κιόλας. Όχι, περίμενε. Να πω και καμιά μαλακία πριν μου πέρασε το βίντεο. Όχι, δεν έχω. Τέλος πάντων. Θα εκρήξουμε πολλά. Τα ίδια λες. Κάναμε ένα. Ναι. Κάντε like, εγγραφή. Like στη στο facebook. Κοιτάξτε μαλακία. Τίποτα. Like στο κόσμο της φαντασίας. Και τι κάνεις εκεί Γιάννη? Τίποτα. Φωτιά. Α! Ρε μαλάκα! Και! Ναι. Φιλί μου ήτανε. Ναι, κλαίω λέω. Κλείνουμε. Γεια σας. Κλείνω εγώ την κάμερα, Γιάννη μόνος.